μέρος της ημερίδας. Δίνουμε το λόγο στον κύριο Παναγιώτη Χατζικυριάκο, ο οποίος θα μας μιλήσει για τις προοπτικές ανάπτυξης του τουρισμού στη Λέσβο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Και σας καλωσορίζω και ευχαριστώ πάρα πολύ που συμμετέχετε σε αυτή την ημερίδα. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους αυτούς που συνέβαλαν να γίνει αυτή η ημερίδα. Ξεκινώντας από τον πρόεδρο του επιμητρίου, τον Βαγγέλη Μυρσινιά, όπου από την πρώτη στιγμή αγκάλιασε αυτή την προσπάθεια που κάναμε και είναι πάντα κοντά μας και σε άλλες προσπάθειες και δράσεις που κάνουμε. Τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Τουριστικών και Ναυτιλιακών Πρακτόρων Λέσβου, την Περιφέρεια Βορείου Αιγαίου, τον Δήμο Λέσβου, καθώς και δύο πολύτιμους συνεργάτες, τον Γενικό Γραμματέα του Επιμελητηρίου του Γιώργου τον Εγκλέζο και την κυρία Αγγέλα Χατζηγιαννάκη, που αφαίρεσαν ώρες ολόκληρες από το προσωπικό τους χρόνο για να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Έτσι. Και τα υπόλοιπα μέλη της διοίκησης, βέβαια, του Επιμελητηρίου, αλλά τονίζω που στήριξαν, έτσι. Δεν ξεχνάμε κανένα, απλά τονίζω κάποιος. Είμαστε και εμείς εδώ. Έτσι. Και τη χάτα, βέβαια. Μετά. Και βέβαια τους χορηγούς μας, τη Eurobank, την Blue Star Ferries, τη Hellenic Seaways και την Ζουπία Αρβανή της Οδόρου. Ο τουρισμός πλέον αποτελεί ένα σημαντικό κοινωνικό μοντέλο για το σύγχρονο τρόπο ζωής. Η ραγδαία εξέλιξή του, που αποδίδει τα κλασικά χαρακτηριστικά ενός καταναλωτικού προϊόντος, εκείνα δηλαδή της προσφοράς και της ζήτησης. Το συγκεκριμένο προϊόν όμως εμφανίζει σημαντικές ιδιαιτερότητες και διαφοροποιήσεις σε σύγκριση με όλα τα άλλα. Άλλωστε, ο τουρισμός είναι μια σύνθεση αλληλοεξαρτώμενων και αδιάσπαστων δραστηριοτήτων, των οποίων η συλλογική λειτουργία καθορίζει και την ποιότητα του παραγόμενου τουριστικού προϊόντος σε μια περιοχή. Σε αντίθεση με τις περισσότερες μεταποιητικές δραστηριότητες ή τις δραστηριότητες του πρωτογενού τομέα, αποτελεί οριζόντια δραστηριότητα και όχι κάθετη. Η δραστηριότητα του τουρισμού, όπως είναι γνωστό σε όλους μας, επιδρά σε πολλούς κλάδους της οικονομίας, όπως μεταφορές, διαμονή, εστίαση και διασκέδαση. Έτσι, ο τουρισμός αποτελεί μια δραστηριότητα που ούτως ή άλλως αφορά πολλά και διάφορα τμήματα του κοινωνικού και παραγωγικού ιστού μιας κοινωνίας. Επιπλέον, λόγω της διασποράς των τουριστικών δραστηριοτήτων ανά περιοχή, ο τουρισμός έχει και καταλυτικό ρόλο στη διασπορά του εισοδήματος. Η χώρα μας αποτελεί σημαντικό παγκόσμιο τουριστικό απόθεμα, με το σύνολο των πόρων που διαθέτει, περιβάλλον, φύση, ιστορία, αρχαιολογία, πολιτισμός κτλ., όπου απαιτείται ορθολογική διαχείριση προς όφελος της κοινωνίας αλλά και των περιοχών όπου υπάρχει τουριστική δραστηριότητα. Κάτι που δεν έχει συμβεί επαρκώς έως τώρα με τις ασκούμενες πολιτικές στην Ελλάδα και ακόμα περισσότερο στη Λέσβο, οι οποίες συνήθως θεωρούνταν επιτυχημένες από το γεγονός και μόνο της αύξησης των επισκεπτών, χωρίς να ληφθούν υπόψη το μέγεθος της τουριστικής δαπάνης και η πιθανή σπατάλη των τουριστικών πόρων. Η θεμέλιος λίθος της τουριστικής προσφοράς της Λέσβου τοποθετείται στην αγορά των 3S, Sea, Sand και Sand, που χαρακτηρίζεται από ένα υψηλό βαθμό ανταγωνισμού προς την ένταση και την γεωγραφική του έκταση. Η τουριστική εικόνα με την οποία προωθείται το προϊόν της μέχρι σήμερα δεν διαφοροποιείται σε σχέση με τους κύριους ανταγωνιστές της, οι οποίοι προσφέρουν το ίδιο προϊόν υπηρεσχύοντας είτε στις παρεχόμενες υπηρεσίες λόγω ποιότητας είτε στις προσφερόμενες τιμές λόγω χαμηλότερου κόστους παραγωγής. Η Λέσβος, παρόλη τη μεγάλη ιστορική και πολιτιστική της παράδοση, έχει λυγίσει υπό το βάρος του φορτίου των αστάθμητων γεγονότων και επιλογών των τελευταίων δύο περίπου ετών. Βέβαια, η κάμψη οφείλεται και σε άλλους παράγοντες, όπως τη μη εύκολη προσβασιμότητα του νησιού, είχε ως αποτέλεσμα η ανταγωνιστικότητα του τουριστικού προϊόντος να μειωθεί σημαντικά. Τη στιγμή που ανταγωνίστες περιοχές προσφέρουν σχεδόν εφάμιλο ή και καλύτερο προϊόν σε καλύτερες τιμές. Αναμενόμενο απ' την άλλη, διότι το τουριστικό μας προϊόν δεν έχει εξυγχρονιστεί εδώ και χρόνια ώστε να διαφοροποιηθούμε από τους ανταγωνιστές μας. Ένα γνωστό παράδειγμα που το αναφέρουμε συχνά τελευταία. Ακολουθούμε ακόμη την κλασική τύπου τουριστική προβολή εδώ και 15 χρόνια. Εκείνη της απλής παρουσίας μας στις τουριστικές εκθέσεις. Παρ' όλα αυτά, ο ίδιος ο τουρισμός της Λέσβου, σε αυτή τη θέση που βρίσκεται τώρα, μπορεί να συμβάλει τα μέγιστα. Αρκεί να γίνουν συγκεκριμένα βήματα. Όχι με σκοπό να συμβάλλουμε στον παραπέρα πλουτισμό εκείνων που κινούνται με την λογική της αρπαχτής, αλλά με σοβαρότητα και σταθερά βήματα να εκτιμήσουμε την προηγούμενη και την παρούσα κατάσταση. Δηλαδή, πού βρισκόμαστε σαν προορισμός, πού θέλουμε ή τι επιθυμούμε να επιτύχουμε μέσω της τουριστικής ανάπτυξης για το νησί μας.
να καθοριστούν οι σκοποί και οι στόχοι για οτιδήποτε αποφασιστεί να γίνει από εδώ και πέρα και να βρούμε ποιο είναι τελικά το ανταγωνιστικό μας πλεονέκτημα σαν τουριστικός προορισμός. Το νησί μας ακόμα και τώρα θεωρείται ως παρθένα τουριστική περιοχή. Μπορεί να χαρακτηριστεί και ως πλεονέκτημα σε σύγκριση με άλλες αναπτυγμένες τουριστικά περιοχές στην Ελλάδα, που είναι ήδη τουριστικά ακορισμένες, διότι είμαστε ευέλικτοι στη χάραξη της τουριστικής μας πολιτικής. Είμαστε μεγάλο νησί. Οι δυνατότητες ανάπτυξης ειδικά του εναλλακτικού τουρισμού είναι τεράστιες. Από πού να πρώτο ξεκινήσω, να σας πω για τον τουρισμό υγείας ή τον θεραπευτικό τουρισμό. Δεν νομίζω ότι στην Ελλάδα ειδικά και στην Ευρώπη να υπάρχει ένα μέρος, ένα νησί με 5 ή 6-7 ιαματικές πηγές από ό,τι θυμάμαι. Παρ' όλα αυτά παραμένουν τοπικής σημασίας με περιορισμένη κίνηση. Έχουμε τον οικολογικό τουρισμό. Η Ηλιάς διαθέτει το κάρος και τη φυσική ομορφιά για την ανάπτυξη του οικολογικού τουρισμού, όπως ο παραδοσιακός οικισμός του Μολύβου και τα άλλα γραφικά χωριά του νησιού μαζί με την Πανίδα, τη Χλωρίδα και τον βιότοπο των Αλικών της Καλονής, με τα περίφημα περάσματα των σπάνιων πουλιών. Τις φανταστικές μας πεζοπορικές διαδρομές αποτελούν το κέντρο του ενδιαφέροντος για τους τουρίστες αυτής της μορφής. Να πω για τον πολιτιστικό τουρισμό. Η Λέσβος διαθέτει πληθώρα από αρχαιολογικούς και ιστορικούς χώρους. Θα έλεγα μια τεράστια κληρονομιά από μνημεία. Και όμως διαπιστώνεται η ανάγκη για μεθοδολογική προσέγγιση, επισήμανση, καταγραφή και χαρτογράφηση του μνημιακού πλούτου είναι απαραίτητο να γίνει ώστε να υπάρξει σωστή προβολή όλων αυτών. Να πούμε για το θρησκευτικό μας τουρισμό. Ένα από τα δυνατά μας σημεία, ειδικά για τον εσωτερικό τουρισμό. Τα γνωστά μας τα μοναστήρια, Άγιος Ραφαήλ, τον Ταξάρι στο Μανταμάδο, τη Μονή Λιμών στην Καλονή, εκκλησίες όπως η Παναγία της Αγιάσου. Κι όμως, τα τελευταία χρόνια τα ποσοστά επισκεψιμότητας των θρησκευτικών γκρουπ έχουν μειωθεί αρκετά. Εδώ θα ήθελα να την κάνουμε τη συζήτηση μετά και με τις ακτοπλοϊκές εταιρείες και με τους ξενοδόχους για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να προσελκύσουμε ξανά τα θρησκευτικά γκρουπ. Και τα τελευταία χρόνια, μπορώ να πω μετά από ιδιωτικές ειδικά πρωτοβουλίες, αρχίζει και αναπτύσσεται ο καταδυτικός τουρισμός και πρέπει να τον στηρίξουμε πάρα πολύ. Το ποδήλατο γενικά και μάλιστα αύριο υπάρχει και στο Μόλιβο βεβαίως μια πολύ μεγάλη εκδήλωση και η Χάτα θα επισκεφτεί και όλα στο Μόλιβο για αυτό το πράγμα. Μπορώ να πω ότι έχει ξεκινήσει το γιότινγκ να αναπτύσσεται στη Μυτιλίνη και εδώ έχει βοηθήσει και η Μαρίνα που ειδικά μετά την ανάληψή τους από τα Φολή και τη Σετούρ έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ καλά. Η κουραζιέρα, έχουμε τον κύριο Γκόντα, θα μας τα πει μετά, δεν θα αναπτυχθώ καθόλου. Και να πω και για το συνεδριακό τουρισμό, πιστεύω ότι έχουμε τη δυνατότητα για μικρά συνέδρια και αυτό θα βοηθούσε να αποτελέσει την επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου. Έχουμε τα πολυκέντρα στο Μόλιβο, στο Μανταμάδο, το Δημοτικό Θέατρο στη Μυτιλίνη, το επιμελητήριο εδώ πέρα, τα οποία μπορούν να οργανωθούν κάποια μικρά, ειδικά το χειμώνα κτλ. Αυτό θα το δούμε, θα το συζητήσουμε και αυτά. Για όλα αυτά λοιπόν τα παραπάνω που λέμε, πιστεύω και νομίζω το πιστεύουμε όλοι ότι η Λέσβος έχει τη δύναμη να βγει τουριστικά πάρα πολύ δυνατά. Όμως, για μένα και για εμάς, για την Ένωση, ήρθε η ώρα να αλλάξουμε νοοτροπία. Και ένα νησί σαν τη Λέσβο, που έχει μια μεγάλη ποικιλία τουριστικών δραστηριοτήτων να αναπτύξει, χρειάζεται ιεράρχηση και να μπουν προτεραιότητες. Τι θα προβάλλει πρώτα, εφαρμόζοντας τους κανόνες και τους κανονισμούς της τουριστικής αγοράς. Πολύ σημαντικό. Πρέπει ως κοινωνία να αυτοοργανωθούμε, πολίτες, επαγγελματικοί φορείς και αυτοδιοίκηση, να παλέψουμε και να βγούμε από την αδράνεια και την παθητική αποδοχή των εξελίξεων. Και ο τουρισμός να γίνει προτεραιότητα για όλους μας. Το ότι βρισκόμαστε σήμερα εδώ, με εκπροσώπους του Υπουργείου Τουρισμού, των εταιριών, τη ΧΑΤΑ, για μας δείχνει κάτι. Δείχνει ότι υπάρχει ενδιαφέρον και διάθεση για καλύτερη συνεργασία. Και από εμάς το ίδιο. Δεν θα συνεχίσω άλλο γιατί δεν θέλω να φάω το χρόνο. Μόνο μια και είναι εδώ η κυρία Γενικός του Τουρισμού, η κυρία Κουρνέτα. Αυτή τη στιγμή θέλω να θίξω ένα θεματάκι, θα το συζητήσουμε και μετά. Γίνεται ένας έλεγχος από την Ένωση Πρακτόρων μαζί με την αστυνομία στο λιμάνι, στο τελωνείο της Μυτιλίνης, διότι έχουμε μεγάλο πρόβλημα με τους παραξενεγούς από την Τουρκία. Και γραφεία.
Νομίζω και μέσω της ΧΑΤΑ έχετε ενημερωθεί. Ξέρουμε ότι είστε κοντά μας και ότι το κοιτάτε κι εσείς. Νομίζω όμως ότι πρέπει να υπάρχει σεβασμός των επαγγελματιών που παίρνουν, που καταλαβαίνετε όλα αυτά μέσω του ΕΟΤ παίρνουν τις άδειές τους. Και νομίζω ότι είναι λάθος κάποιοι να απαξιώνουν αυτούς τους ανθρώπους που είναι νόμιμοι και τον ίδιο τον νόμο. Και νομίζω ότι κάποια στιγμή πρέπει να τιμωρούνται πλέον. Έχει ξεφύγει λίγο η κατάσταση, προσπαθούμε να τη συγκρατήσουμε. Και νομίζω ότι και η νομιμότητα εξασφαλίζει την αύξηση του ΑΕΠ στον τουρισμό, έτσι. Γιατί εδώ έχουμε και μεγάλη φοροδιαφυγή. Νομίζω ότι θα βγούμε όλοι κερδισμένοι από όλο αυτό. Ξέρω ότι είστε μαζί μας. Θα σε ενημερώσω μετά, μην φάμε άλλο χρόνο. Είναι ένα σημαντικό κομμάτι και νομίζω είναι ευκαιρία να το δούμε. Ναι, με τον 393 νομίζω, έτσι, ναι. Λοιπόν, δεν θα σας καθυστερήσω άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το λόγο έχει και ο